Φίλες και φίλοι, συναγωνίστρες και συναγωνιστές, η χρονική περίοδος που βρισκόμαστε είναι μια περίοδος σύνθετη και περίπλοκη. Η πανδημία συνεχίζει να θερίζει. Οι χιλιάδες νεκροί, οι διασωληνωμένοι, οι τσακισμένοι για όλη τους τη ζωή δείχνουν την κατάδια του δημόσιου συστήματος υγείας. Οι εργαζόμενοι καθημερινά μετράνε απώλειες στα εργασιακά τους δικαιώματα, στους μισθούς τους. Μετά από 100 χρόνια το οκτάωρο γίνεται δεκάωρο. Τα λαϊκά νοικοκυριά στενάζουν από τις συνέπειες της οικονομικής κρίσης. Όλα αυτά είναι εξελίξεις που δεν έτυχαν. Είναι αποτελέσματα της στιγμής απάνθρωπης αντιλαϊκής πολιτικής που εφαρμόζει η κυβέρνηση. Οι γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιοχή μας βρίσκονται σε μια εξαιρετικά κρίσιμη καμπή. Διαμορφώνονται επικίνδυνες καταστάσεις για τον ελληνικό αλλά και τους άλλους λαούς της περιοχής. Τα ιμπεριαλιστικά σχέδια οξύνουν επικίνδυνα τους ανταγωνισμούς. Κρίκος σε αυτές τις εξελίξεις αποτελεί και το νέο έγκλημα σε βάρος των Παλαιστινίων από το κράτος δολοφόνο το Ισραήλ. Είναι ένα έγκλημα που γίνεται με τις πλάτες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ελληνική κυβέρνηση και τα άλλα αστικά κόμματα καλύπτουν ανοιχτά την επιθετικότητα του Ισραήλ. Έχουν ευθύνη αλλά και συμβολή σε αυτή την εξέλιξη. Διαμορφώνονται συνθήκες πολέμου στην περιοχή μας. Η αντιπαράθεση κυρίως ή παρουσίας είναι η αιτία μόνιμης ανάπτυξης χιλιάδων στρατιωτικών δυνάμεων και από τις δύο πλευρές. Βέβαια, όλοι αυτοί είναι στρατιώτες που έχουν το δάχτυλο στη σκανδάλη από τη Βαλτική μέχρι τις ακτές της Βόρειας Αφρικής. Με αφορμή τη μεγαλύτερη στρατιωτική άσκηση μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Ευρώπη, τη γιγαντιαία άσκηση Defender Europe 2021, που βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη. Πάνω από 30.000 στρατιώτες, χιλιάδες οχήματα μάχης, εκατοντάδες χιλιάδες οχήματα και εκατοντάδες ελικόπτερα μεταφέρονται για να ενισχύσουν τις δυνάμεις που ήδη υπάρχουν ταγμένες. Είναι απροκάλυπτη πρόβα πολέμου. Κύριο σημείο άφιξής τους στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο είναι η λιμενική αμερικανική βάση της Αλεξανδρούπολης. Σε περίπτωση πολεμικής σύραξης, η πόλη αυτή θα είναι ο πρώτος στόχος προσβολής για να αποκοπεί ο ανεφοδιασμός των Αμερικανονατοϊκών. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, με τη στήριξη όλων των αστικών κομμάτων, αποδέχεται αυτή την πιθανότητα που θα οδηγήσει σε ολοκληρωτική καταστροφή την περιοχή με χιλιάδες θύματα. Έχουν όλοι τους τεράστιες ευθύνες που βάζουν πάνω από την ασφάλεια του πληθυσμού τα αμερικανονατοϊκά σχέδια. Πρόσφατα ανακοινώθηκε η νέα δομή των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Περιλαμβάνει προσλήψεις χιλιάδων νέων χαμηλόβαθμων στελεχών, αύξηση της θητείας, σταδιακή υλοποίηση κολοσιαίων εξοπλιστικών προγραμμάτων που ξεπερνούν τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ σε βάθος χρόνου. Πρόσχημα η δίθεν αντιμετώπιση της τουρκικής επιθετικότητας. Όμως η κυβέρνηση κρύβει περίτεχνα, και αυτό αποκαλύπτεται καθημερινά, ότι την τουρκική επιθετικότητα την ανέχονται, τη συντηρούν και την τροφοδοτούν οι στρατηγικοί της σύμμαχοι, δηλαδή το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εξαπατά το λαό, εξαπατά και τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Απευθυνόμαστε ξεχωριστά σε αυτούς. Απευθυνόμαστε στους αξιωματικούς, στους υπαξιωματικούς, στα στελέχη και των τριών κλάδων των ενόπλων δυνάμεων.
λόγω ενασχόλησης βιώνουν άμεσα την εμπλοκή των ενόπλων δυνάμεων στα σχέδια για την εξυπηρέτηση των πολεμικών σχεδίων του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ. Γνωρίζουμε ότι ανησυχούν για αυτές τις εξελίξεις, για την άμυνα της χώρας, στηρίζουν το λαϊκό πατριωτισμό και προβληματίζονται για την πολιτική που ακολουθούν όλες οι κυβερνήσεις. Για μια ακόμη φορά δηλώνουμε τη θέση μας για τις ένοπλες δυνάμεις, ότι η αποστολή τους είναι η υπεράσπιση της εδαφικής ακεραιότητας της χώρας και των κυριαρχικών της δικαιωμάτων. Τελεία και παύλα. Γι' αυτό αντιτασσόμαστε σε κάθε πολιτική που με πρόσχημα την εκπλήρωση νατοϊκών και ευρωενωσιακών συμβατικών υποχρεώσεων, όπως λένε, τους αναγκάζουν να συμμετέχουν σε υπεριαλιστικές, ληστικές επιδρομές, αντί να είναι σε μονάδες που υπερασπίζονται τα σύνορά μας. Συναγωνίστριες και συναγωνιστές, ο ελληνικός λαός και ο κάθε λαός δεν πρέπει να δείξει καμιά ανοχή στην υπεριαλιστική επιθετικότητα, στον πόλεμο. Δεν πρέπει να συμβιβαστεί με μια ψεύτικη υπεριαλιστική ειρήνη με το πιστόλι στον κρόταφο. Πρέπει να χαράξουν τη δική τους γραμμή πάλης, χειραφετημένοι από τα σχέδια και τους στόχους των υπεριαλιστών. Η πάλη αυτή νομοτελειακά είναι δεμένη με τους αγώνες ενάντια στην αντιλαϊκή πολιτική των αστικών κυβερνήσεων. Μόνο ένα ταξικό, ορμητικό, εργατικό κίνημα μπορεί να οργανώσει και να ηγηθεί αυτής της πάλης, να βάλει εμπόδια στην πολιτική τους, να εμποδίσει νέα μέτρα, να διεκδικήσει απώλειες, να κερδίσει χρόνο, να ανασυνταχθεί και να ετοιμαστεί για ακόμα μεγαλύτερες αναμετρήσεις. Καλή δύναμη στους αγώνες μας.